Πλέον η Οικονομική Επιτροπή δεν θα είναι διετής η θητεία των μελών της, αλλά μονοετής ετήσια. Αυτή όμως η εφαρμογή θα γίνει αμέσως μετά τις εκλογές που θα γίνουν για την τοπική αυτοδιοίκηση τον Οκτώβριο της φετινής χρονιάς. Άρα λοιπόν, όπως είμαστε τώρα. Όπως επίσης και η σύνθεση της Οικονομικής Επιτροπής παραμένει η ίδια ακριβώς όπως την ξέραμε μέχρι σήμερα. Μετροπολογία που ψηφίστηκε το βράδυ της Τρίτης στο Υπουργείο Εσωτερικών θεραπεύει τις αντισυνταγματικές διατάξεις των νόμων Θεοδωρικάκου για την κυβερνησιμότητα των ΟΤΑ και συμμορφώνεται στην απόφαση της Ολομέλειας του Συμβουλίου της Επικρατείας. Βασικό πυρήνα της τροπολογίας αποτελεί η κατάργηση αρμοδιοτήτων από τις οικονομικές επιτροπές και τις επιτροπές ποιότητας ζωής που τους είχαν ανατεθεί με τους νόμους Θεοδωρικάκου και η εκ νέου μεταβίβαση της μεγάλης πλειοψηφίας αυτών στα δημοτικά και περιφερειακά συμβούλια στη βάση του Γενικού Τεκμηρίου Αρμοδιότητας. Επίσης προσαρμόζεται η θητεία και ο χρόνος εκλογής των μελών των Οικονομικών Επιτροπών και των Επιτροπών Ποιότητας Ζωής των Δήμων και των Περιφερειών. Πιο συγκεκριμένα, η θητεία τους καθίσταται εκ νέου ετήσια από διετής. Να σημειωθεί ωστόσο ότι ο τρόπος συγκρότησης Οικονομικής Επιτροπής και της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής παραμένει ίδιος. Έρχεται σε συμμόρφωση από την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας η αλλαγή στον νόμο για να θεραπεύσει τον νόμο Θεοδωρικάκου, όπου μεταφέρει κάποιες αρμοδιότητες της Οικονομικής Επιτροπής στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όμως, επειδή είμαστε στην τελευταία χρονιά λειτουργίας, αυτό δεν θα αλλάξει. Θέλω να πω δηλαδή ότι δεν θα αλλάξει δηλαδή ο τρόπος λειτουργίας ουσιαστικά, γιατί η μεταφορά των αρμοδιοτήτων, αν τις δείτε, δεν αγγίζουν την προσπάθεια που καταβάλλεται από τη Δημοτική Αρχή για να υλοποιήσει το προεκλογικά εξελιχθέν πρόγραμμά της, γιατί ουσιαστικά οι προϋπολογισμοί των νομικών προσώπων, οι ισολογισμοί και οι απολογισμοί, οι στοχοθεσίες τους, οι οποίες πρέπει να περάσουν από την Οικονομική Επιτροπή στο Δημοτικό Συμβούλιο, έχουν περάσει ήδη για την επόμενη χρονιά. Και δεν υποχρεούστε να τα ξαναφέρετε. Όχι βέβαια, γιατί αυτά έχουν συμβεί μέχρι τώρα. Άρα λοιπόν ουσιαστικά κάποιες, ας πούμε παραδείγματος χάρη, ο προγραμματισμός των προσλήψεων τακτικού προσωπικού, νομικών δικηγόρων και ούτω καθεξής, αυτή λοιπόν η διαδικασία έχει ήδη γίνει από την Οικονομική Επιτροπή, πέρασε τις προάλλες, αν ξέρετε, και για την Δημοτική Αστυνομία με βάση το οργανόγραμμα του Δήμου, ο αριθμός των θέσεων που μπορεί να διεκδικηθούν σε εξαγγελία της κυβέρνησης ότι μπορεί να γεμίσει τις Δημοτικές Αστυνομίες των Δήμων. Κατά συνέπεια λοιπόν, το κύριο κομμάτι μεταφοράς αρμοδιοτήτων δεν αγγίζει την λειτουργία της χρονιάς αυτής του 2023 και κατά συνέπεια λοιπόν προχωράμε σχεδόν με τον ίδιο τρόπο στις διαδικασίες που ξέραμε. Στην αρμοδιότητα των Δημοτικών Συμβουλίων, κάποιες εκ των αρμοδιοτήτων που επιστρέφουν είναι η κατάρτιση προϋπολογισμών, ισολογισμών, απολογισμών, ετησίων προγραμμάτων δράσης, καθώς και οι εκθέσεις πεπραγμένων των νομικών προσώπων και επιχειρήσεων. Επίσης, επιστρέφει η απόφαση για την υποβολή αιτημάτων πρόσληψης πάσης φύσεως προσωπικού. Επιστρέφει η απόφαση για την έγκριση των όρων και τη σύναψη κάθε είδους προγραμματικών συμβάσεων και ένδικων μέσων, η απόφαση για διαγραφή χρεών, η απόφαση για τη χρηματοδότηση κοινοφελών επιχειρήσεων, η απόφαση για τη σύναψη χρηματοδοτικών μισθώσεων μηχανολογικού εξοπλισμού και οχημάτων του Δήμου, όπως επίσης επιστρέφει και η απόφαση για τον καθαρισμό ή αναπροσαρμογή των τελών, δικαιωμάτων και γενικώς των εσόδων των δημοτικών κημητηρίων. Δηλαδή, όλοι οι διαγωνισμοί, παραδείγματος χάρη, μένουν στην Οικονομική Επιτροπή. Τι δεν μένει στην Οικονομική Επιτροπή? Αν χρειαστεί να γίνει αλλαγή του φυσικού ή του οικονομικού κομματιού της σύμβασης αυτής, τότε δεν περνάει από την Οικονομική Επιτροπή και πηγαίνει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ή για παράδειγμα η παραλαβή των μελετών που γίνεται, δεν γίνεται από την Οικονομική, που γινόταν από την Οικονομική Επιτροπή, μεταφέρεται στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ουσιαστικά δηλαδή για το επόμενο χρονικό διάστημα μέχρι να έρθει η προεκλογική περίοδος μετά το καλοκαίρι του 2023, δεν θα έχουμε αλλαγές τέτοιες που να επηρεάζουν τον τρόπο λειτουργίας μιας οποιαδήποτε δημοτικής αρχής σε όλη την Ελλάδα. Οπότε κανονικά συνεχίζουμε, δεν θα επηρεάσει καθόλου. Οι αλλαγές δεν είναι ουσιώδες κατ' εμέ αυτή τη χρονική περίοδο, θα είναι όμως ουσιαστικές από την επόμενη χρονική περίοδο, που όμως θα έχουμε αλλαγή του νόμου, με άλλο νόμο θα γίνουν εκλογές από αυτό που είχαν γίνει, οι δημοτικές αρχές που θα εκλεγούν θα έχουν τις πλειοψηφίες στα δημοτικά συμβούλια και θα επανέλθει η αίσθηση του κυρίαρχου οργάνου που είναι το Δημοτικό Συμβούλιο.
το κυρίαρχο όργανο, σύμφωνα με τον Αντιδήμαρχο Οικονομικών Σπύρο Μισηρλή, θα είναι το Δημοτικό Συμβούλιο και όχι οι Οικονομικές Επιτροπές και Επιτροπές Ποιότητας Ζωής. Αυτό βέβαια θα χύνει, καθώς αλλάζει και ο εκλογικός νόμος που θα δίνει έτσι πλειοψηφία στον νικητή των εκλογών, δηλαδή τον Δήμαρχο, ο οποίος θα μπορεί να κυβερνήσει τον Δήμο του. Το κυρίαρχο όργανο θα είναι το Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί με τον νέο νόμο οι δήμαρχοι που εκλέγονται δήμαρχοι, και αυτό ήταν και το αφύσικο αυτής της διαδικασίας, οι δήμαρχοι θα έχουν και την πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο για να μπορεί να υπάρχει κυβερνησιμότητα στους δήμους. Εδώ τώρα είχαμε έναν δήμαρχο ο οποίος εξελέγει με 60%, άρα δηλαδή ενώ έχει πάρει ένα ποσοστό τεράστιο για πρώτη Κυριακή, αλλά την πρώτη Κυριακή έχει πάρει το μεγαλύτερο ποσοστό της μεταπολίτευσης, 45% την πρώτη Κυριακή, που με τον καινούριο νόμο θα έχει βγει από την πρώτη Κυριακή και θα έχει την πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Η Συμμαχία Σεραίων οδηγήθηκε σε δεύτερο γύρο, όπου ο κ. Χρυσάφης προσωπικά πήρε ένα ποσοστό εκτίμησης 60% από τους, και πλέον από τους Σεραίους, αλλά ουσιαστικά, ενώ του ζητήθηκε να πάει στη δεύτερη Κυριακή, δεν του δόθηκε η πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έρχεται λοιπόν αυτός ο νόμος τότε να θεραπεύσει αυτή την αδυναμία που σε άλλους δήμους ήταν τεράστιες δυσκολίες, και έκανε αυτή την σύνθεση της Οικονομικής Επιτροπής και της μεταφορά αρμοδιοτήτων.